Καλημέρα από παραλία Κολώνα. Δεν γίνεται πανικός, δεν έχει καθόλου κόσμο. Λοιπόν, όπως είπα και νωρίτερα, σήμερα ήρθαμε στην διασημότερη παραλία της Κύθνου και επειδή σήμερα ουσιαστικά το επέτρεπε ο καιρός, ο αέρας δηλαδή, με την ήττα που φάγαμε τις προηγούμενες μέρες, και έχουν έρθει και οι φίλοι μας από Χαλκίδα, τα παιδιά, ο Παναγιώτης και η Δέσποινα. Γεια! Έχει 8 κουμπό. Οπότε είναι normal τα πράγματα. Σήμερα έχει αεράκι, αλλά όχι απαγορευτικό. Η παραλία είναι πάρα πολύ ωραία. Βέβαια έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά αναμενόμενο. Αυτά προς το παρόν. Τα ξαναλέμε. Λοιπόν, ήρθαμε και λουτρά πάλι με φως και ουσιαστικά θέλουμε να πάμε εδώ στο σημείο που κατεβαίνουν τα ιαματικά λουτρά και χύνονται στη θάλασσα. Καλημέρα! Έχει πάλι αεράκι. Όλος περίεργος σήμερα. Μόνο χθες ήταν ωραία. Λοιπόν, τώρα για να μην πολυλογώ, μάλλον πηγαίνουμε στην παραλία Φλαμπουριανή. Φλαμπουριανή είναι η παραλία. Φλαμπούρια λέγεται η παραλία. Είναι η Φλαμπουριανή, η εκκλησία, η Παναγία Φλαμπουριανή. Είναι δίπλα. Και γι' αυτό έχει πάρει και την ονομασία η παραλία. Πάμε να δούμε πώς είναι. Τα λέμε σε λίγο. Φιλάκια. Είμαι κι εγώ. Πιθανότατα δεν ακούγομαι πάρα πολύ καλά. Κλασικά λόγω του αέρα. Κατεβήκαμε στην παραλία Φλαμπούρια, που σας είπε πριν λίγο η Καλομήρα. Έχουμε κλασικά τις ρηπές του βοριά και σήμερα. Ωραία είναι η παραλία, δεν είναι άσχημη, αλλά δεν είναι και super duper. Εντάξει, να κάνεις μια βουτιά πιστεύω ότι είναι καλά. Έχει έξω πέτρα, σε κάποια σημεία έχει λίγο άμμο και αλμυρίκια. Οκ, έχουμε δει και καλύτερες. Βλέπουμε τι άλλο έχει το πρόγραμμα.
Εδώ είναι το εκκλησάκι της Φλαμπουριανής, που είναι ακριβώς δίπλα στην παραλία, πάνω στο ύψωμα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ. Έχει έτσι και μεγάλο περιβάλλοντα χώρο, μια απίστευτη σκιά, και εδώ πίσω το πέλαγος. Λοιπόν, αυτή είναι η Φλαμπουριανή. Εδώ είναι η Φλαμπουριά. Ωραίο, ωραίο. Και θα συνεχίσουμε, πάμε να κάνουμε και μια βουτιά και να δούμε και την παραλία του Αγίου Δημητρίου, που είναι πιο νότια. Συνεχίζουμε προς το νότιο μέρος του νησιού. Αυτά, τα λέμε